Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία εκπομπή που παρουσιάζει με συνοπτικό τρόπο τις κυριότερες γεωπολιτικές εξελίξεις στην περιοχή μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Είμαστε στον Ιούλιο. Ο Ιούλιος είναι καταγεγραμμένος στη συλλογική μνήμη των Ελλήνων της Κύπρου με πολύ σημαντικά γεγονότα, κυρίως αρνητικά. Ένα από τα κορυφαία είναι η 9η Ιουλίου, όταν οι Τούρκοι κρέμασαν, απαγχώνησαν τον Αρχιεπίσκοπο Κυπριανού στις 9 Ιουλίου του 1821 και τους Μητροπολίτες Κιτίου, Πάφου και Κερίνιας, επειδή υποστήριζαν την Ελληνική Επανάσταση που είχε ξεκινήσει την 25η του Μαρτίου. Και εκείνες τις μέρες που έγινε αυτός ο διωγμός των Ελλήνων της Κύπρου, που υποστήριζαν, η Κύπρος ήταν ένας τόπος που πρόσφερε στην Επανάσταση και ανθρώπινο υλικό, μαχητές δηλαδή, χρήματα και άλλα υλικά. Υπάρχουν μαρτυρίες που λένε ότι πουλούσαν τις βέρες τους, τα χρυσαφικά τους για να υποστηρίξουν την Επανάσταση. Μαζί λοιπόν με τους ιεράρχες απαγχώνησαν και σκότωσαν οι Τούρκοι τότε στην Κύπρο άλλους 450 Έλληνες, κυρίως την λεγόμενη ελίτ της κυπριακής κοινωνίας. Αυτή λοιπόν είναι η μία μαύρη σελίδα. Η άλλη μαύρη σελίδα, η οποία επηρεάζει μέχρι σήμερα την κατάσταση στο νησί, είναι η 20η Ιουλίου του 1974, όταν οι Τούρκοι, εκμεταλλευόμενοι το προδοτικό πραξικόπημα της Χούντας του Ιωαννίδη της 15ης Ιουλίου, εισέβαλαν στην Κύπρο, κατέλαβαν στην πρώτη φάση το 5 ή 7% του νησιού, έκαναν ένα μικρό προγεφύρωμα εκεί κοντά στην Κερίνια και στη συνέχεια στον δεύτερο Ατήλα στις 14 Αυγούστου κατέλαβαν το υπόλοιπο 31 για να φτάσουμε σήμερα στο 37,5%. Και από τότε έχουμε την συνεχιζόμενη βάρβαρη κατοχή της Κύπρου επί 50 συναπτά έτη. Αυτό το πολύ σημαντικό ζήτημα και του τι προηγήθηκε και πώς έγινε η εισβολή, αλλά και τι ακολούθησε, στο πρώτο μέρος της εκπομπής θα το συζητήσουμε με τον προσκεκλημένο μας, τον πρέσβη επιτιμή, τον κύριο Γεώργιο Αϊφαντή. Κύριε πρέσβη, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας και ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ελπίζω να πούμε ενδιαφέροντα πράγματα για τους τηλεθεατές. Ναι, πάμε λοιπόν στην Κύπρο. Η Κύπρος ξεκίνησε, η περιπέτεια της Κύπρου ξεκίνησε κατά την άποψή μου όταν η κυβέρνηση το 1955 αποδέχθηκε την τριμερή, πήγαμε στο Λονδίνο, επειδή εκεί η ελληνική κυβέρνηση ήταν, οι απαιτήσεις της ήταν μαξιμαλιστικές, διότι και τώρα μιλάμε, κάποιοι μας λένε ότι έχουμε μαξιμαλιστικές θέσεις στις θαλάσσιες ζώνες, μας προκάλεσαν Άγγλοι και Τούρκοι τα γεγονότα τα Σεπτεμβριανά και έτσι πέτυχαν με ένα σμπάρο 2 τριγώνια. Εξόντωσαν τον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης και πέτυχαν και την υποχώρηση της ελληνικής κυβέρνησης για να φτάσουμε στην τριμερή, να κάνουμε την Τουρκία έναν παίκτη στο Κυπριακό, ενώ μέχρι τότε δεν ήταν. Ας ξεκινήσουμε από εκεί λοιπόν. Κύριε Καλεντερίδη, η Ελλάδα μετά τον θάνατο του στρατάρχη Παπάγου, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος που έθεσε και στο πεδίο της μάχης, αλλά και στο πεδίο της διπλωματικής μάχης στα Ηνωμένα Έθνη το Κυπριακό, αυτός, ένας κατεξοχήν συντηρητικός πολιτικός, το τόλμησε. Ήδη οι συνυπουργοί του, ήδη οι άνθρωποι που υπηρετούσαν υπ' αυτόν, είχαν αρχίσει να το μετανιώνουν. Και να τορπιλίζουν τις προσπάθειες της ίδιας της χώρας. Το πιο χαρακτηριστικό ήταν ότι ο Στέφανος Στεφανόπουλος, επίδοξος διάδοχος, έσπευσε να δεχθεί τη συνάντηση στο Lancaster House, τριμερή, βάζοντας από το παράθυρο, κυριολεκτικά, ήταν πάγια επιδίωξη των Βρετανών, στην οποία υποκλήθηκε ο Στεφανόπουλος την Τουρκία. Και ενώ είχαμε κάνει αποδεκτή. Και ήταν ο ίδιος διαπραγματευτής. Και ήταν και πήγε ο ίδιος. Ναι. Πήγε ο ίδιος. Ήξερε ότι εκεί, κατά τα μυαλά του Στεφανόπουλου,
αλλά και με βάση τους συσχετισμούς δύναμης μέσα στην μετεμφυλιακή Ελλάδα, εκεί κρινότανε ποιος θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός. Άσχετα αν έχασε επειδή τράβηξαν το χαρτί που λεγόταν τότε Κωνσταντίνος Καραμανλής, ένας υπουργός νεαρός δημοσίων έργων, τον οποίον όμως ο Άνσουτζ και οι Αμερικανοί που υπηρετούσαν στην Ελλάδα είχαν θεωρήσει ότι είναι πιο άφθαρτος, πιο κατάλληλος, πιο ευεπίφορος, έτσι πίστευαν, και τον προτίμησαν. Αλλά όταν ο Στεφανόπουλος πηγαίνει στο Lancaster House, δεν έχουν συμβεί ακόμη αποδέχεται να πάει, δεν έχουν συμβεί τα Σεπτεμβριανά, μεσολαβούν. Μεσούσεις της τριμερούς. Μεσολαβούν, δεν αποχωρεί και παραμένει. Και το τι συνέβαινε τότε, τι ακριβώς, δηλαδή τότε δεν υπήρχαν τηλεοράσεις, δεν υπήρχαν τα τηλέφωνα, η ενημέρωση ήρθε μέσα από τα κανάλια του Υπουργείου Εξωτερικών. Ο τότε πρόξενος, όχι γενικός, πρόξενος όμως στην Κωνσταντινούπολη ήταν ο Βίρον Θεοδωρόπουλος, ο οποίος προς τιμήν του γύρισε, κατέγραψε και ενημέρωσε με ακρίβεια. Δεν μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι δεν γνωρίζαμε τι συνέβη στην Κωνσταντινούπολη. Αν και ο τύπος και ο τουρκικός και ο διεθνής ήταν σαφής. Και οπωσδήποτε είχαμε και πρωτογενείς πηγές πληροφόρησης, είχαμε τόση ομογένεια. Τους παθόντες. Τους παθόντες. Άρα γνωρίζαμε πολύ καλά. Αλλά στο βωμό του να πάρει την ξένη ευλογία ο Στεφανόπουλος, διεκδικώντας την ξένη ευλογία, όπως τη διεκδικούν πολλοί και τώρα, η ελληνική ομογένεια δέχτηκε αυτό το μείζον χτύπημα και το κυπριακό ένα ακόμη μεγαλύτερο. Δεν απεχώρησε. Δεν υπήρχε το σθένος, δεν υπήρχε εναλλακτική, το τίνα, there is no alternative. Αυτό το πράγμα λοιπόν λειτουργήσε από τότε. Και όταν ο Κωνσταντίνος Καραμανλής αναλαμβάνει το Κυπριακό, το αντιμετωπίζει σαν ένα αγκάθι στο πρωθυπουργικό θόκο και προσπαθεί με κάθε τρόπο να απαλλαγεί από αυτό. Εάν ο Καραμανλής θα ήθελε να μην έχει και αυτό το βάρος του Κυπριακού, ο Ευάγγελος Αβέροφ έχει αποφασίσει ότι το Κυπριακό θα λυθεί με τρόπο επωφελή με το ΝΑΤΟ, δηλαδή με μία διχοτόμηση. Υπάρχουν δύο βιβλία τα οποία δείχνουν τις διαχρονικές τους ευθύνες. Το πρώτο βιβλίο είναι... Συγγνώμη, διχοτόμηση πριν την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ακριβώς αυτή είναι και η διαφωνία του με το Σεφέρι. Ο Αβέροφ δέχεται στο παρασκήνιο. Ο Σεφέρης τότε είναι πρέσβης της Ελλάδος στο Λονδίνο και πριν πάει στο Λονδίνο ο Γιώργος Σεφέρης ήταν επικεφαλής της διεύθυνσης του Κυπριακού Τμήματος εδώ. Τότε έγραψε το ποίημα με τις γάτες. Είχε επισκεφθεί την Κύπρο, είχε υπηρετήσει την Κύπρο νωρίτερα. Δεν θυμάμαι, δεν είμαι πρόχειρος να πω πότε το έχει γράψει. Όμως ήταν άνθρωπος που γνώριζε τα πάθη του Κυπριακού Ελληνισμού. Τα πάθη του Κυπριακού Ελληνισμού. Ήταν άνθρωπος ο οποίος εκτιμούσε απόλυτα τον Μακάριο, ήταν στενά συνδεδεμένος με τον Εθνάρχη τότε Μακάριο, ο οποίος, θυμίζω για όσους τον καταδικάζουν ελαφρά την καρδία, ότι δύο άνθρωποι σήκωσαν το βάρος του αντιαπικιακού αγώνα. Ο Γρίβας και ο Μακάριος. Μαζί. Ναι, είναι προσωπικότητες διαφορετικές, είναι Κύπροι και οι δύο, είναι συμμαχητές στην οργάνωση Χ. Ο Μακάριος στα Δεκεμβριανά είναι ο διάκονος στην Αγία Ειρήνη, είναι ο άνθρωπος που θάβει τους νεκρούς της Χ από την αριστερά και ο Γιώργος Γρίβας είναι ο ηγέτης της. Αυτοί οι δύο άνθρωποι λοιπόν με αυτό το παρελθόν, το οποίο εγώ είμαι αντίθετος, αλλά τους οποίους σέβομαι για τον μετέπειτα ρόλο τους στην ιστορία, ηγούνται του αγώνα του Κυπριακού Ελληνισμού για αυτοδιάθεση, ένωση. Και τότε δεν ήταν μια απέτηση ενός κομματιού της ελληνικής κοινωνίας. Και οι αριστεροί φοιτητές κατέβαιναν στο 50-54 και είχαν δώσει και νεκρούς με την αστυνομία, ζητώντας αυτό που ζητούσαν οι Κύπροι, αυτοδιάθεση, ένωση. Όταν λοιπόν με την ευλογία. Εδώ για να δουν οι τηλεθεατές μας, ξέρετε, το Κυπριακό το έχουμε βάλει στο ράφι όλοι, όχι μόνο οι πολιτικοί. Το 54 έγιναν τα γεγονότα στη Σταδίου. 3 νεκροί.
3 νεκροί φοιτητές. 3 νεκρούς, επειδή η ελληνική αστυνομία έλαβε εντολή να μην επιτρέψει την πορεία να πάει στη Βρετανική πρεσβεία. Στη Βρετανική πρεσβεία, η οποία βρισκόταν εκεί που βρίσκεται και σήμερα. Και σκότωσαν τους Έλληνες για να μην χαμηλά στην σταδίου. Ναι, για να μην ενοχληθούν οι Βρετανοί. Ακριβώς. Και αυτό ήταν βέβαια ψωμί στο βούτυρο της αριστεράς, η οποία ήδη από τον εμφύλιο, για να βάλει ο Ζαχαριάδης εμπόδια στους Βρετανούς, έλεγε στους Κύπριους κομμουνιστές να πάρουν τα βουνά. Φυσικά δεν τον άκουσαν. Αλλά υπάρχει μαρτυρία του Πλουτή Σέρβα και για τη συνάντηση που έγινε και τα λοιπά. Μόνο χειροδίκησε απέναντί τους, λέγοντάς τους δεν έχετε στην Κύπρο βουνά και τα λοιπά. Αλλά αυτό είναι... Είχε η αριστερά μια άλλη άποψη. Είχε μια άλλη άποψη. Ο Βίρβος έγραψε το τραγούδι του στίχους «Η Κύπρος είναι ελληνική», το τραγούδισε ο Καζατζίδης και οι δυο ήταν στην αριστερά. Δηλαδή... Η αριστερά και όλος ο ελληνικός λαός, δεν είναι θέμα αριστεράς δεξιάς. Αυτό λέω. Όλος ο ελληνικός λαός ενωμένος ο ελληνικός λαός. Κατέβαινε στο δρόμο για να υποστηρίξει τους Κυπρίους, οι οποίοι με την υλική βοήθεια του Αλέξανδρου Παπάγου, έτσι, κάνανε αντάρτικο, κάνανε τρομοκρατία. Η δράση της ΕΟΚΑ με τα σημερινά στάνταρ θα χαρακτηριζόταν εύκολα ως τρομοκρατία. Μα το λένε μέχρι σήμερα οι Βρετανοί, δεν έχουν αποδεχτεί ποτέ τον απελευθερωτικό αγώνα της ΕΟΚΑ, το λένε και σήμερα τρομοκράτες. Αυτό λοιπόν που κάνανε οι Έλληνες τότε, έρχεται ο Αβέροφ με τον Καραμαλή σε πρώτη φάση. Το βιβλίο του Γιώργου Γεωργή, Αβέροφ σε φέρεις η ρήξη, δεν θυμάμαι τον εκδοτικό οίκο, το οποίο βασίζεται πάνω σε επιστολές του Σεφέρη, στην αλληλογραφία Σεφέρη Αβέροφ. Γιατί υπήρχε μια αλληλογραφία όχι μόνο υπηρεσιακή αλλά και προσωπική, η οποία δείχνει δύο ανθρώπους οι οποίοι δεν μιλιόντουσαν, ήσανε στο ίδιο κόμμα, είχαν κοινωνική σχέση και ήρθαν αντιμέτωποι, διότι ο ένας επέμεινε ότι δεν μπορούμε να προδώσουμε τους μαχόμενους που μάχονται για αυτοδιάθεση ένωση και να συμφωνήσουμε να βάλουμε τους Τούρκους απάνω στο νησί, και ο άλλος έλεγε ότι αυτή είναι η βούληση των Βρετανών και των Αμερικανών και αυτοί πρέπει να υπακούσουν. Η αλληλογραφία τους είναι διαφωτιστική. Επίσης διαφωτιστικό είναι ένα πρόσφατο βιβλίο, έχει κυκλοφορήσει εδώ και μια εβδομάδα, το μελάνομα της Κύπρου του Βασίλη Φούσκα, οι ευθύνες, και πραγματεύεται τις ευθύνες του Κωνσταντίνου Καραμαλή και του Ευάγγελου Αβέροφ, οι οποίοι ξαναμπαίνουν στη σκηνή του Κυπριακού τον Ιούλιο του 1974. Και τον Αύγουστο του 1974 είναι οι άνθρωποι που αφήνουν τον δεύτερο Αττήλα να ξεδιπλωθεί χωρίς να χρησιμοποιήσουν τις δυνατότητες του ελληνικού στρατού και του ελληνικού ναυτικού και της ελληνικής αεροπορίας, προτάσσοντας την ενότητα του ΝΑΤΟ. Θα πάμε εκεί. Να πάμε λοιπόν τώρα στη Ζηρίχη και στο Λονδίνο. Καταρχάς να πούμε... Το μελάνομα της Κύπρου του Βασίλη Φούσκα έχει κυκλοφορήσει, έχει φοβερή αρχαιακή δουλειά. Ο Βασίλης Φούσκας είναι ένας εξαιρετικός ιστορικός. Έχει φοβερή αρχαιακή δουλειά από πίσω του. Έχει πάρει τα τουρκικά αρχεία, γιατί έχει πάρα πολλούς Τούρκους συνεργάτες ο Βασίλης Φούσκας στο Λονδίνο. Έχει δει από τα ελληνικά ό,τι έχουμε αφήσει να υπάρχει. Έχει δει τα βρετανικά αρχεία. Και το βιβλίο του είναι σύντομο, αλλά είναι κομμάτι ενός μεγαλύτερου έργου που ετοιμάζει. Εστιάζει πάνω σε αυτή την κρίσιμη περίοδο, στις εκδόσεις Επίκεντρα. Λοιπόν, πήγαμε λοιπόν στη Ζηρίχη και το Λονδίνο, όταν μετά την υπογραφή των συμφωνιών ο Κωνσταντίνος Καραμαλής είπε «Είναι η ευτυχέστερη μέρα της ζωής μου». Λέξη που είπε και ο Τσίπρας όταν υπέγραψε τη Συμφωνία των Πρεσπών. Ναι, γενικά... Υπάρχει παραλληλισμός σε αυτές τις δύο συμφωνίες? Υπάρχει η αντίληψη του Έλληνα ηγέτη ότι η νομιμοποίησή του στο εσωτερικό της χώρας θα έρθει όταν ικανοποιήσει τις επιθυμίες των ξένων ισχυρών. Δεν αντιλεί την νομιμοποίησή του από τους ανώτατους που τον ψηφίζουν, αλλά από τους ισχυρούς. Αυτό διατρέχει και την ηγεσία της αριστεράς. Αν πάμε πίσω, θα δούμε, δεν συγκρίνουν τα μεγέθη, αλλά θα δούμε ότι η έγκριση στους ηγέτες της αριστεράς ερχόταν από τη Μόσχα και η έγκριση στους ηγέτες της δεξιάς, δυστυχώς, εξίσου δυστυχώς, ερχόταν από το Λονδίνο, από την Ουάσιγκτον μετά. Πάμε στην ίδρυση. Αυτή ήταν η νομιμοποιητική βάση. Αφού είχαν κάνει το καθήκον τους έναντι αυτών, αφού είχαν ικανοποιήσει τις επιθυμίες, μετά μπορούσαν να είναι ασίδωτοι έναντι του ελληνικού λαού. Πάμε λοιπόν η ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας με σύνταγμα που είναι πάει πακέτο. Είναι
Με σύνταγμα το οποίο δεν είναι λειτουργικό. Ναι, η συνθήκη του Λονδίνου υπερήχε και σύνταγμα. Και ήταν ένα πακέτο. Στον Μακάριο η συνθήκη ετέθη ως σύνολο. Το παίρνεις ή το αφήνεις. Take it or leave it. Και ο Μακάριος μέχρι το τέλος, ανθίστατος στο Λονδίνο, ο Σεφέρης είναι αποκαλυπτικός στα πολιτικά του ημερολόγια, η πίεση του βασιλικού ζεύγους, Παύλος και Φρυδερίκη επικοινωνούν τηλεφωνικά μαζί του, η πίεση του Καραμανλή και του Αβέροφ στο Λονδίνο είναι αφόρητη, την υπογράφει. Είναι μια ανάπηρη ανεξαρτησία και είναι ανάπηρη γιατί δεν είναι λειτουργική. Δεν μπορεί να λειτουργήσει ένα κράτος. Είχε διαφωνήσει τότε 23 ετών και ο Τάσος Παπαδόπουλος. Ναι, ο Τάσος Παπαδόπουλος είχε διαφωνήσει. Πολλοί από τους συνεργάτες του Μακαρίου είχαν διαφωνήσει. Όμως το πήραν τελικά και ο Κυπριακός Ελληνισμός το επικρότησε με ένα δημοψήφισμα, διότι το θεωρούσαν ότι ήταν ένα πρώτο βήμα. Δεν είχαν αντιληφθεί ότι όταν επιχείρησαν να το τροποποιήσουν επί το λειτουργικό. Εκεί θα πάμε τώρα. Στα 13 σημεία. Είμαστε τα Χριστούγεννα του 1963. Οπότε ο Μακάριος... Ο Μακάριος δεν μπορεί να λειτουργήσει το κράτος. Μέσα στους δήμους, ακόμη και στις κοινότητες, η άλλη πλευρά έχει βέτο. Και σε συνεργασία με τους Βρετανούς καταρτίζει 13 σημεία τροποποίηση στο Σύνταγμα, τα οποία λέει θα τα θέσω... Τίθενται υπό την έγκριση του αρμοστή. Δεν τίθεται υπό την έγκριση του αρμοστή, γιατί δεν αναγνώριζε τέτοιο δικαίωμα στον αρμοστή. Είπε ότι η Κυπριακή Βουλή θα αποφασίσει με τον τρόπο με τον οποίο. Όμως είχαν εγκριθεί τέθηκαν υπόψη. Οι Βρετανοί, αν τους ρωτήσετε, λένε ότι ποτέ. Ναι, τα γνωρίζαμε και τον είχαμε συμβουλεύσει να μην τα εμφανίσει. Ο Μακάριος και ο Νίκος Κρανιδιώτης λένε ότι έχουν στοιχεία που λένε ότι σε ανύποπτο χρόνο ότι οι Βρετανοί τον είχαν ενθαρρύνει να τα εμφανίσει. Αυτά τα 13 σημεία. Αυτό θυμίζει τον Σαντάμ Χουσέιν. Δηλαδή την άτυπη ενθάρρυνσή του να εισβάλλει στο Κουβέιτ και μετά ήρθε ο πόλεμος. Εν πάση περιπτώσει δεν είχε προβλέψει... Για τους τηλεθεατές. Ναι. Τα Χριστούγεννα του 1963 ο Μακάριος παρουσιάζει στον Κιουτσούκ, τον αντιπρόεδρο. Ο Κιουτσούκ του παρουσιάζει τα 13 σημεία και λέει να βρούμε έναν τρόπο που η το Βουλή... Σύνταγμα να είναι πιο λειτουργική η δημοκρατία. Η Βουλή θα προτείνει στο λαό τον τρόπο, προφανώς δημοψήφισμα, να τροποποιηθεί το Σύνταγμα. Με παρέμβαση της Άγκυρας, ο Κιουτσούκ το βρίσκει αυτό ως αφορμή, αποχωρεί. Και με αφορμή ένα τυχαίο γεγονός, το φόνο μιας τουρκοκύπριας πόρνης από κάποιον πελάτη της, δεν ξέρουμε ποιος. Πιθανόν να μην ήταν και τυχαίο, διότι ήταν όλα έτοιμα. Ναι, θέλω να πω, παίρνοντας μια αφορμή από αυτό το πράγμα, η τουρκοκυπριακή κοινότητα παίρνει τα όπλα, έχει όπλα, είναι ήδη προετοιμασμένη. Τούρκους αξιωματικούς βεβαίως, οι οποίοι και φτιάχνουν θύλακες, στους οποίους δεν ισχύει πλέον η εξουσία του Κυπριακού κράτους, δεν μπορεί να μπει η Κυπριακή αστυνομία γιατί δέχεται σφαίρες κτλ. Η Τουρδίκ βγαίνει από το στρατόπεδό της και αναπτύσσεται σε επίκαιρο σημείο και απειλεί η Τουρκία ότι θα εισβάλλει. Έτσι, βομβαρδίζονται και τα... Τη Λυρία, με βόμβες ναπάλμ. Ναι. Βυθίζεται το Φαέθον, τα δύο περιπολικά που είχε η Κύπρος με ελληνικά πληρώματα, χωρίς να το παραδεχόμαστε ήταν ελληνικά, και γίνεται μια ανταρσία. Και από τότε αρχίζει η διχοτόμηση της Κύπρου. Δεν ήσαν έτοιμοι, δεν υπήρχε εθνική φρουρά, δεν υπήρχε ελληνικό στρατό στο νησί. Ιδρύεται λοιπόν αμέσως μετά εθνική φρουρά. Ιδρύεται εθνική φρουρά, αλλά μέχρι και έρχεται και η ημεραρχία. Έρχεται ο Γιώργος Παπανδρέου, ο οποίος βλέπει ότι θα πληρώσει τους χειρισμούς του Αβέροφ, θα κληθεί να εξαργυρώσει το τίμημα για τους χειρισμούς Αβέροφ Καραμανλή και κάνει κάτι ανατρεπτικό. Ούτε κομμουνιστής ήτανε, ούτε αντιδυτικός ήτανε. Ίσα-ίσα. Ακριβώς. Καταλαβαίνει ότι πρέπει να υπερασπιστεί το νησί και με τη βοήθεια του Ποταμιάνου στέλνει 8.000 στρατιώτες πάνωπλους με μεγάλη ισχύ πυρός, πυροβολικό. Και αυτό βασικά πυροβολικό, τα τεθωρακισμένα ήρθαν μετά, τα αγόρασε ο Μακάριος από την Σοβιετική Ένωση, αλλά εν πάση περιπτώσει στέλνει αυτή τη μεραρχία
και υπάρχει μια ισορροπία στο νησί, δεν θα είναι περίπατος η αποβίβαση των Τούρκων. Οι οποίοι Τούρκοι απειλούν από τότε για αποβίβαση. Και πραγματικά απευθύνομαι στις γνώσεις σας. Είναι δυνατόν ο Γεώργιος Παπανδρέου να έστειλε 8.000 άντρες χωρίς να είναι εν γνώση, αν όχι τη αδεία των Βρετανών και των Αμερικανών? Οι Βρετανοί ήταν παντού στο νησί. Ναι, αν σκεφτεί κανείς, οι Βρετανοί σίγουρα δεν το ήθελαν. Οπωσδήποτε δεν το ήθελαν. Αν σκεφτεί κανείς ότι ο Γαρουφαλιάς ήταν υπουργός άμυνας και ξέρουμε μετά τι ρόλο έπαιξε ο Γαρουφαλιάς, οι Αμερικανοί το γνώριζαν. Ο Γιώργος Παπανδρέου τους είπε ότι, ξέρετε, αν πάνε τα ελληνικά στρατεύματα κάτω, είναι στρατεύματα κράτους μέλους του ΝΑΤΟ. Άρα η Κύπρος, η οποία ήδη ήταν στο στρατόπεδο των αδεσμεύτων, ήδη ο Μακάριος είχε φλέρταρε με τον Νάσερ, φλέρταρε με την Ινδία, ήταν στη διάσκεψη του Μπαντούγκ και ήταν ιδρυτικό μέλος του κινήματος των αδεσμεύτων, αυτό το κρίσιμο νησί θα καταληφθεί από στρατεύματα του ΝΑΤΟ, που στην προκειμένη περίπτωση είναι ελληνικά, για να μην έρθουν τουρκικά. Συνεπώς το ανέχθηκαν και αυτό που φρόντισαν με το Γαρουφαλιά είναι οι μετέπειτα χουντικοί αξιωματικοί να είναι αυτοί που στελεχώνουν κυρίως τη μεραρχία της Κύπρου. Και είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ευθύνονται πάρα πολύ, όχι γιατί συμμετείχαν κατά ανάγκη, αλλά γιατί επέτρεψαν, ενώ είχαν τα όπλα και τη δύναμη να το αποτρέψουν, για τις ακρότητες που έγιναν σε βάρος Τουρκοκυπρίων και οι οποίες ήταν βούτυρο στο ψωμί της Τουρκίας. Εδώ λοιπόν, κύριε Πρέσβη, για αυτές τις ακρότητες υπάρχουν οι γνώμες τουρκοκυπρίων δημοσιογράφων, εν προκειμένου του Σενέρ Λεβέντ, οι οποίοι λένε ότι ποτέ δεν υπήρξαν ακρότητες και ότι αυτό το γεγονός που προκάλεσε στη συνέχεια, γιατί εντωμεταξύ έχει έρθει η Χούντα του 1967 και μετά πάμε στο 1963, γίνονται ακρότητες. Γίνονται ακρότητες, δεν ξέρουμε, δεν βρίσκονται ποτέ οι ενοχοί, δεν γίνεται ποτέ μια έρευνα να βρούμε ποιοι ένοχοι ήταν αυτοί. Κάτω υπάρχει ένα ασφικτικό κύμα αξιωματικών του ιδέα, οι οποίοι... Μα δεν έχει πάει ακόμα η μεραρχία. Όταν πηγαίνει η μεραρχία κάτω, ουσιαστικά πηγαίνει ο μισός ιδέα κάτω. Αλλά και άλλοι αξιωματικοί, οι οποίοι δεν είναι του ιδέα και μετέπειτα εμπλέκονται στην υπόθεση Ασπίδα. Οι ίδιοι οι Τουρκοκύπροι διατείνονται ότι το βασικό γεγονός, αυτό με την Μπανιέρα, το οποίο αυτό οδήγησε την κυβέρνηση Κόλια, αν δεν κάνω λάθος, στην απόφαση να πάρει τη μεραρχία πίσω. Έχουμε πάει λίγα χρόνια μετά. Ναι. Ο Κόλιας πήρε τη μεραρχία πίσω αφού είχε μια συνάντηση με τον Ντεμιρέλ. Αφού είχε προηγηθεί όμως αυτή η σφαγή της Μπανιέρας. Είχαν γίνει επεισόδια, δεν έχουν ερευνηθεί αυτά τα επεισόδια και δεν ξέρουμε ποιος πραγματικά τα έκανε. Πάντως σε τίποτε δεν διευκόλυναν την Ελλάδα. Αυτό το βασικό πάντως με την Μπανιέρα, με τη γυναίκα και τα παιδιά σκοτωμένα μέσα που κυκλοφόρησαν φωτογραφίες, αποδείχθηκε ότι ο δολοφόνος ήταν ο άντρας, ήταν ένας επίατρος Τούρκος που είχε ψυχολογικά προβλήματα, σκότωσε την οικογένειά του, τα φωτογράφησαν και τα κυκλοφόρησαν για να ευαισθητοποιηθεί η διεθνής κοινή γνώμη, να ασκηθεί πίεση στην Ελλάδα και το άλλο, αν θέλετε, για να αποσύρει την μεραρχία που ήταν κομβικό σημείο. Η απόσυρση της μεραρχίας σήμαινε μια μεγάλη ήττα, δηλαδή η ανατροπή της πολιτικής του Γιώργου Παπανδρέου, ότι η Ελλάδα, όπως προβλέπουν οι συνθήκες του Λονδίνου, έχει υποχρέωση να υπερασπίζεται τη συνταγματική τάξη και την εδαφική ακεραιότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ήταν η έμπρακτη απόδειξη, η παρουσία της μεραρχίας κάτω, ότι η Ελλάδα θα κάνει αυτό που λέει η συνθήκη. Η απόσυρση αυτής της μεραρχίας ήταν ακριβώς η αποδοχή ότι η Ελλάδα δεν θα κάνει τίποτε. Στο τραπέζι έχουμε βάλει το κυπριακό ζήτημα με αφορμή τη μαύρη επέτειο των 50 ετών από την εισβολή. Βρισκόμαστε στην απόσυρση της μεραρχίας από την Κύπρο με απόφαση τότε της κυβέρνησης της Χούντας των Συνταγματαρχών και μείναμε στο ερώτημα που απευθύναμε στον κύριο Αϊφαντή. Αλλιώς διάβαζαν τις συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου πριν το 1967, εν προκειμένου ο Γιώργος Παπανδρέου, ο οποίος θεώρησε ότι είναι υποχρέωση της Ελλάδας και ευθύνη να στείλει μια μεραρχία εκεί για να υπερασπιστεί τη συνταγματική τάξη και την εδαφική ακεραιότητα της Κύπρου,
κάτι το οποίο φαίνεται δεν έχουν τη δυνατότητα να το αντιληφθούν μάλλον είτε επί επταετίας αλλά και τα 50 χρόνια που ακολούθησαν από την τουρκική εισβολή. Ποια είναι η απάντησή σας σε αυτό το ερώτημα και ελπίζω να μην είναι διπλωματική. Όχι, δεν είναι καθόλου διπλωματική, την λέει η ιστορία. Κοιτάξτε, ένας διπλωμάτης πρέπει να είναι έντιμος, έτσι, και να λέει την αλήθεια. Για συνταξιούχο διπλωμάτη όπως είμαι εγώ, αυτό είναι... Ενεφεδρία είστε. Όπως θέλετε πείτε το, αυτός είναι ουσιαστικά, δηλαδή αν δεν πληρείται αυτός ο όρος δεν έχουμε κανένα λόγο να μιλάμε. Τι έγινε, ο Γιώργος Παπανδρέου είχε κάνει ένα ταξίδι στις ΗΠΑ μετά από πρόσκληση των Αμερικανών, συναντήθηκε με τον πρόεδρο Τζόνσον, συναντήθηκε όμως πριν από τον Τζόνσον με τον τότε υφυπουργό εξωτερικών George Ball, ο οποίος του είπε με πάρα πολύ ομά ότι ξέρετε η τουρκική αεροπορία είναι 150 διπλάσια σχεδόν της δικιάς σας, είναι πολύ ισχυρή. Θα υπάρξει ελληνοτουρκικός πόλεμος τον οποίο θα χάσετε και θα πρέπει να έρθετε στο Camp David να συναντήσετε τον Ινωνού και να συμφωνήσετε τη διχοτόμηση του νησιού. Τότε ο Γιώργος Παπανδρέου του είπε ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ που καταστήσατε την τουρκική αεροπορία τόσο δυνατή, αλλά να ξέρετε ότι αν η Τουρκία ανοίξει την πόρτα του φρενοκομείου εμείς θα μπούμε μέσα. Είχε τη μεραρχία πάνω στο νησί. Άρα ήταν ένας άνθρωπος που είχε έρθει σε σύγκρουση με την αμερικανική εξωτερική πολιτική, είχε έρθει σε σύγκρουση με τη μοναρχία, σοβούσε η κρίση του με τη μοναρχία και ήταν ένας άνθρωπος που επιχειρούσε να αντλήσει την νομιμοποίησή του από την λαϊκή ψήφο. Δηλαδή έβλεπε ότι δεν τον εγκρίνουν τα ξένα κέντρα και επιχειρούσε να τον εγκρίνει, να διατηρήσει ζεστή τη σχέση του με τον λαό. Το γεγονός λοιπόν ότι το Κυπριακό ήταν ένα μεγάλο εθνικό θέμα τότε που επηρέαζε καθοριστικά τη βούληση του ελληνικού λαού. Σας θυμίζω εκείνη την γελιογραφία του Μητρόπουλου που γυρίζει ο Παπανδρέου από την Αμερική, ότι μπαίνει πάνω στη σκηνή και φωνάζει «Ναι, νικήκαμεν» και ο κόσμος όλος του δείχνει από κάτω τη Χούντα που είναι ένας τύπος που περιμένει με μια θηλιά να τον πνίξει καθώς μπαίνει πίσω από την πόρτα. Λοιπόν, άρα δηλαδή... γι' αυτό ο Παπανδρέου διάβαζε διαφορετικά, διάβαζε ως εθνικός ηγέτης. Ο Κωνσταντίνος Τσουκαράτης έχει πει μια καταπληκτική λέξη στο βιβλίο «Τη Ελληνική Τραγωδία» ότι ήταν, λέει, ο πεμπτοφαλαγγίτης μέσα στο ίδιο το κόμμα, δηλαδή το ίδιο το κόμμα, η Ένωση Κέντρου τότε είχε ξεπεράσει τον Παπανδρέου και τον έσερνε. Δηλαδή, και τα γεγονότα του 1965, τα πολιτικά γεγονότα, αυτά τα γεγονότα, η ρίζα τους αυτά τα γεγονότα ήταν στο Κυπριακό ακριβώς. Ο Γιώργος Παπανδρέου τον διώξανε από την κυβέρνηση. Η αποστασία έγινε για να υπάρξει λύση στο Κυπριακό. Οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι οργάνωναν την αποδοχή του σχεδίου Άτσεσον να δώσουμε το Καστελόριζο στην Τουρκία, να δώσουμε και την Χερσόνησο της Καρπασίας για βάση για 50 χρόνια και να υπάρξει ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, αυτό έλεγε το σχέδιο Άτσεσον, τη στιγμή που οι Τούρκοι δεν ήσαν πάνω στο νησί. Αυτοί οργάνωσαν την αποστασία, οι ίδιοι δύο διπλωμάτες. Δηλαδή, κύριε Πρέσβη, θα επανέλθουμε, διότι είπαμε θα απαντήσετε πώς διαβάζουν από το 1974 και μετά. Μετά έρχονται οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πολιτικό καθοδηγητή τον Γκάς Αβρακότος, δηλαδή έναν χαμηλόβαθμο και άξεστο υπάλληλο της CIA, έχουν πολιτικούς καθοδηγητές την Αμερικανική Πρεσβεία στην Αθήνα και οι οποίοι πιστεύουν, ο Παπαδόπουλος όταν βλέπει τον Ντεμιρέλ του λέει να κάνουμε ελληνοτουρκική συνομοσπονδία στην Κεσάνη και θα λυθεί το Κυπριακό αυτομάτως. Ο Ντεμιρέλ τον βλέπει σαν τρελό και του λέει με τη μεραρχία τι θα γίνει, αν θέλετε την παίρνω πίσω. Όπερ και γένετο. Όπερ και γένετο, το ήθελε ο Ντεμιρέλ και την πήρε. Δηλαδή ο άνθρωπος με νηπιώδη πολιτική σκέψη και με καμία νομιμοποίηση, ήταν δικτάτορας. Του χρεώνουν πάντως χρεώνουν την αποχώρηση στις εκκλήσεις που έκανε ο Μακάριος, πάρτε τη μεραρχία από εδώ και όχι στη Χούντα. Ο Μακάριος δεν ήθελε να φύγει η μεραρχία. Ο Μακάριος ήθελε το 1974, έγραψε εκείνη την επιστολή που λέει «Χήρα εκτινωμένη εξ Αθηνών,
επιδιώκει την φυσική μου εξαφάνιση. Αφού δηλαδή τι είπε το προφανές. Τους είπε ότι τους κατήγγειλε δημόσια, προσπαθούν να τον δολοφονήσουν. Και αυτό κάνανε οι Έλληνες αξιωματικοί εκεί. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Αν διαβάσει κανείς τα βιβλία που έχουν γραφεί, θα δει ότι πάρα πολλοί Έλληνες αξιωματικοί για να συμμετάσχουν στο πραξικόπημα απέτησαν γραπτή εντολή. Να τους δοθεί γραπτή εντολή. Και τελικά δεν. Των τεθωρακισμένων κυρίως. Και τελικά ο Κορκόντζηλας και κάποιος. Οι οποίοι είναι καθοριστικοί. Χωρίς αυτούς δεν κρίνονται οι ύλες των τεθωρακισμένων. Και τελικά πήγε και τους βρήκε ένας ειδικός απεσταλμένος του Μπονάνου, που ήταν υπηρεσιακά ανώτερός τους, στον οποίο είχαν εμπιστοσύνη, και τους είπε ότι είναι εντολή και πήγανε μέσα. Το κάνανε. Κύριε Καλεντερίδη. Πήγαμε στο πραξικόπημα τώρα της 15ης Ιουλίου. Όλα μαζί είναι, ο κόσμος τα ξέρει. Απλώς κάναμε αυτή την αναδρομή για να φωτίσουμε κάτι και να πούμε το εξής. Στην Κύπρο το 1974 και η Χούντα, αλλά και το νεοπαγές δημοκρατικό καθεστώς, να πούμε την αλήθεια, έχασε έναν πόλεμο. Και έχασε έναν πόλεμο. Γιατί δόθηκε πόλεμος, πολέμησε. Πολέμησαν οι Τούρκοι. Η Ελλάδα δεν πολέμησε. Έχασε ένα πόλεμο. Αφού δεν υπήρχε αντίπαλος. Έχασε έναν πόλεμο η Ελλάδα. Δεν έχασε, αρνήθηκε να πολεμήσει. Αρνήθηκε να πολεμήσει. Οι άλλοι πολεμήσαν όμως και κερδίσανε. Οι ελληνικές στρατιωτικές δυνάμεις, δεν ήταν κινέζικες, ήταν ελληνικές, που βρισκόντουσαν πάνω στο νησί, συνετρίβησαν από τους Τούρκους. Και η Αθήνα τους έστειλε μόνο αυτούς τους 300 ανθρώπους που πήγαν τα αεροπλάνα τους καταδρομής, η επιχείρηση Νίκη. Καμία αεροπορική επιδρομή. Οι αεροπόροι δεμένοι μες στα αεροπλάνα, τα υποβρύχια είχαν στο στόχαστρο τα τουρκικά αρματαγωγά. Δεν κάναμε τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο, πράγμα για το οποίο επέρεται το Σεπτέμβριο του 1975 στο Ελσίνκι ο Καραμανλής και ο Αβέροφ στον πρόεδρο Φόρτ. Ότι εμείς είμαστε οι άνθρωποι που με ζημία του ελληνικού κράτους και του εθνικού μας συμφέροντος αποτρέψαμε ελληνοτουρκικό πόλεμο. Τι μου θυμίζει αυτή η ατάκα του Παπανδρέου, την οποία καταγράφει ο Παπαχελάς στο γνωστό του βιβλίο, έχει καταγραφεί και Σκοτεινό δωμάτιο. Ναι. Σκοτεινό δωμάτιο. Ότι υπάρχουν κενά χάρη της Ουκρανίας στην ελληνική άμυνα. Είναι τουλάχιστον οι άλλοι τον κάνουν την παραδοχή μετά, τώρα γίνεται από πριν. Ή κατά τη διάρκεια της. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι υπήρξε μια ελληνική. Αναφέρεστε, για όσους δεν γνωρίζουν, στην δήλωση του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Ουάσιγκτον, ο οποίος είπε: κάνουμε τόσα πολλά για την Ουκρανία. Τα έχουμε δώσει όλα. Και δημιουργήσαμε, με σκοπό να δημιουργήσουμε, με αποτέλεσμα να δημιουργήσουμε κενό στην άμυνά μας. Και στη συνέχεια είπε ότι αναφερόταν στην άμυνα της Ευρώπης. Ναι. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός δεν είναι υπεύθυνος για την άμυνα της Ευρώπης, ούτε γνωρίζει τι έγινε στα κράτη της Ευρώπης. Τώρα, η Ελλάδα είναι αυτή που απειλεί. Νιάου στα κεραμίδια. Είπαμε πριν ότι οι αποστάτες ήταν οι άνθρωποι μέσα στην Ένωση Κέντρου, οι οποίοι με οικονομικά ανταλλάγματα και υπό τη διεύθυνση δύο αυλικών. Δόθηκαν 12 εκατομμύρια δολάρια. Ένας από αυτούς που τα πήρε έκανε και ένα εργοστάσιο, έμεινε κάτι στην Ελλάδα. Οι άλλοι τα σπατάλησαν για να κάνουν πολιτικές δυναστείες. Ποιος ήταν ο επικεφαλής τότε? Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Ήταν ο ηθήνων νους αποστασίας και είχε μία γραμμή ότι στο Κυπριακό θα γίνει αυτό που θέλουν οι φίλοι. Ναι. Όταν ήμουν νεαρός ακόλουθος, ο τότε εκπαιδευτής μας, καλή τώρα δεν ζει πια, μας είχε βάλει να γράψουμε μέσα σε 20 λεπτά πώς νομίζουμε ότι θα λυθεί το Κυπριακό. Γράψαμε τότε νεαροί ακόλουθοι ό,τι νόμιζε ο καθένας. Τα διάβαζε και διασκέδαζε πάρα πολύ και μας είπε: αγαπητοί μου, το Κυπριακό θα λυθεί όπως θέλει ο Υπουργός. Να το καταλάβετε για να έχετε μέλλον σε αυτό το μαγαζί. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει. Δηλαδή, όπως θέλει ο Υπουργός, και ο Υπουργός που το μαθαίνει, ο κύριος Γεραπετρίτης, είδαμε σε ποιον υποκλεινότανε. Άρα, το πρόβλημά μας είναι ότι η Ελλάδα, παρά τις συμβατικές της υποχρεώσεις, και αναφέρομαι στη θήκη του 1961. Αυτοί δεν την κατανοούν αυτές τις υποχρεώσεις. Είναι συμβατικές υποχρεώσεις. Παρά το γεγονός ότι ο ελληνικός λαός θέλει να πολεμήσει για την Κύπρο, θέλει να την υπερασπιστεί, εν ανάγκη να πολεμήσει. Δεν θέλει ντε και καλά να πολεμήσει, αλλά δεν έχει κανένα πρόβλημα. Εγώ έκανα τη στρατιωτική μου θητεία 28,5 μήνες και σας μεταφέρω ότι το αίσθημα όλων εκεί, δηλαδή που ήμασταν ένοπλοι εχμάλωτοι λόγω αριστερών φρονημάτων, αλλά μας είχαν όπλα,
και επειδή υπηρετούσα σε ένα τάγμα το 618 μηχανοκίνητο τάγμα πεζικού, του οποίου τη βιβλιοθήκη ήταν τάγμα που επάνδρωνε την Ελδίκ και υπήρχαν φωτογραφίες του Μακαρίου, τέτοιου κτλ. Στην βιβλιοθήκη που είχε. Και οι στρατιώτες ήταν όλοι τότε, δηλαδή αντιχουντικοί βαθύτατα και βαρεοπλήτες ποινικοί όλοι. Όλοι λοιπόν ποινικοί και πολιτικά αντίθετοι θέλανε, αν τους έλεγαν για την Κύπρο, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Και σας το λέω τότε και τώρα πιστεύω ότι εάν πραγματικά οι Έλληνες χρειαστεί να κάνουν κάτι για την Κύπρο, να δώσουν τον ένα από τους δύο χιτώνες, όπως λέει το Ευαγγέλιο, θα το κάνουν. Αυτός που δεν θέλει να δώσουμε κανένα χιτώνα είναι το πολιτικό σύστημα. Λοιπόν, και δεν λέω μόνο τους κυβερνώντες. Λέω και τους ελέγχοντες, σε εισαγωγικά πολλά, τους κυβερνώντες. Κύριε Πρέσβη, έχουμε λοιπόν το Κυπριακό, για χάριν του οποίου ή εξαιτίας του οποίου θυσιάζεται η ελληνική κοινότητα της Κωνσταντινούπολης. Η ακμάζουσα τότε ελληνική κοινότητα της Κωνσταντινούπολης θυσιάζεται. Στη συνέχεια θυσιάζεται η δημοκρατία με το 1965 και με τη Χούντα. Γιατί η Χούντα κατά πάσα πιθανότητα δεν έγινε για την αντιμετώπιση κομμουνιστικής απειλής, διότι δεν υπήρχε. Έγινε για να δημιουργηθούν οι συνθήκες και να δούμε αυτά που είδαμε στην Κύπρο. Στη συνέχεια, με την αποχώρηση εξαιτίας του Κυπριακού, ένεκα του Κυπριακού, αποχωρούμε από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ. Για όσους δεν το γνωρίζουν, μέχρι το 1974 ο Έλληνας αρχηγός Γέα είχε δύο καπέλα, το εθνικό και το νατοϊκό. Και με το νατοϊκό είχε τον έλεγχο του εναέριου χώρου του Αιγαίου, στον Έλληνα πτέραρχο αρχηγό Γέα. Το ίδιο συνέβαινε και με τον αρχηγό του Γεν. Είχαμε τον θαλάσσιο έλεγχο του Αιγαίου. Με την αποχώρηση της Ελλάδας από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ, ένεκα της εισβολής στην Κύπρο, που το ΝΑΤΟ δεν είχε καμία εμπλοκή στην Κύπρο. Η Ελλάδα έπρεπε να έχει εμπλοκή. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι αποχωρήσαμε για να ικανοποιήσουμε, επειδή το κόσμος ήθελε τότε αίμα στο δρόμο. Η κυβέρνηση έπρεπε, τότε ήμουν νεαρός φοιτητής και διαδηλωτής, και η κυβέρνηση είχε πρόβλημα νομοποίησης. Από τη μια μεριά ακόμη οι στρατιωτικές μονάδες των πεζοναυτών και άλλες πιστές στο καθεστώς ήταν στην Αγία Παρασκευή, στο Διόνυσο, δεν είχαν φύγει από το Λεκανοπαίδιο. Αφετέρου, στον δρόμο διαδήλωνε η αριστερά και όλοι όσοι ήταν ευχαριστημένοι από τη Χούντα, που στην πλειοψηφία του ελληνικού λαού ήταν στα κάγκελα. Και αυτό που έπρεπε, το τρίκ, η αναγκαία κίνηση κατευνασμού και να δείξει ότι λαμβάνουν υπόψη την λαϊκή οργή, ήταν να βγούμε από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ, ήταν Και εκεί χάθηκε ο έλεγχος του Αιγαίου. Θέλω να πω ότι πριν το 1974 δεν υπήρχαν... Κοιτάξτε, εάν είχαν μείνει μέσα στο ΝΑΤΟ, θα είχαν λειτουργήσει καταλυτικά αλλιώς τα πράγματα. Δηλαδή θα υπήρχαν πολύ ισχυρά προβλήματα μέσα στην Ελλάδα. Τότε αυτή ήταν μια κίνηση κατευνασμού για να πάρει ο Καραμανλής στις εκλογές που έγιναν αργότερα, 54% τον Σεπτέμβρη, αν θυμάμαι καλά, το 1974. Αυτό ήταν... Αλλιώς θα τον είχαν πάρει αμπάριζα. Δεν μπορούσε να σταθεί. Δεν το έκανε από χαρά. Οι Τούρκοι λένε, κύριε Πρέσβη, επειδή έχω διαβάσει και τα τουρκικά αρχεία, ότι η Χούντα του Ευρέν έγινε από τους νατοϊκούς για να υπογράψουν, διότι μέχρι τότε οι Τούρκοι πρωθυπουργοί, οι πολιτικοί δεν υπέγραφαν την επάνωδο της Ελλάδας στο στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ, έφεραν τη Χούντα του Ευρέν μόνο γι' αυτό. Για να υπογράψει τελικά η στρατιωτική κυβέρνηση της Τουρκίας την επάνωδο της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ, αφού εντωμεταξύ είχε χαθεί το Αιγαίο, υπό την έννοια ότι χάσαμε τον έλεγχο και δεν τον ξαναπήραμε, γιατί μπήκαμε με τους όρους που είχαν θέσει οι Τούρκοι. Επιτρέψτε μου να πω για τους τηλεθεατές. Το θέμα του Αιγαίου και ο έλεγχος αυτών εξαρτάται από τις δυνατότητες και από την αποφασιστικότητα του ελληνικού ναυτικού και της ελληνικής αεροπορίας. Ναι, στα χαρτιά οι Τούρκοι ζήτησαν ένα νέο καθεστώς και σε ό,τι αφορούσε την άποψη της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, η Ελλάδα μετά την επανωδό της είχε πολύ λιγότερα από όσα είχε αρμοδιότητες μέσα στο ΝΑΤΟ πριν φύγει, πριν το 1974 δηλαδή.
Αυτά τα 5 χρόνια που λείψαμε, όταν γυρίσαμε στο χαρτί είχαμε λιγότερες αρμοδιότητες μέσα στο ΝΑΤΟ. Αλλά εν της πράγμαση την κυριαρχία στο ΝΑΤΟ δεν την έχει, στην κυριαρχία στο Αιγαίο δεν την έχεις επειδή υπάρχει κάποιο χαρτί στο ΝΑΤΟ, σε κάποιο συρτάρι του ΝΑΤΟ. Ήταν επικαλυπτικό, κύριε Πρέσβη. Την έχεις εν της πράγμαση. Ωραία. Και λέω ότι όλες οι κυβερνήσεις για τις οποίες μιλάμε και οι οποίες μας βγάλανε, μας κάνανε κτλ., τουλάχιστον είχαν φροντίσει επί του πεδίου να έχουμε τα απαραίτητα εργαλεία για να ασκούμε εν της πράγμαση εμείς και όχι η άλλη πλευρά την κυριαρχία. Τώρα αυτό τελειώνει. Δηλαδή θα πάρουμε 3 νέα πλοία, τα υπόλοιπα, τα άλλα νεότερα είναι οι 4 ΜΕΚΟ, αυτές που στέλνουμε, φρεγάτες που στέλνουμε κάτω στο Τζιμπουτί, είναι ηλικίας 25-29 χρόνων, ίσως και παραπάνω. Και δεν έχουν περάσει εξυγχρονισμό. Δηλαδή σε 3-4 χρόνια, αν δεν τις εξυγχρονίσουμε, θα είναι τζάμπα πράγμα, δεν θα επιδέχονται εξυγχρονισμό. Και ο εξυγχρονισμός θα τις διατηρήσει σαν μια μονάδα δεύτερης ποιότητας, διότι τα πλοία αυτά δεν είναι σχεδιασμένα για να αντιμετωπίζουν τις σύγχρονες απειλές. Και δεν μπορούμε να τα εξυγχρονίσουμε. Καλύτερα να πάρουμε καινούρια. Δεν παίρνουν. Να μείνουμε στο Κυπριακό, κύριε Πρέσβη. Καταρχάς να πούμε ότι Θέλω να πω ότι στέλνουμε στο Τζιμπουτί φρεγάτα για να αντιμετωπίζει τα drones των Χούτις. Τα drone του Νασράλα θα στείλουμε καμία φρεγάτα να τα αντιμετωπίσει. Εάν η Κύπρος κοίται μακράν, δεν θα στείλουμε. Όχι, έχει αντίρρηση η Τουρκία και γι' αυτό δεν τα στέλνουμε. Και δεν ξέρω αν ρωτήσαμε την Τουρκία για να στείλουμε στο Τζιμπουτί. Λοιπόν, επειδή το Κυπριακό πραγματικά είναι ατέλειο, το χρειάζεται να μιλάει κανείς μέρες, την 5η 18 Ιουλίου, 2 μέρες πριν τη Μαύρη Επέτειο, η κίνηση πολιτών συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο και η Εύξηνος Λέσχη Αθηνών διοργανώνεται με την Εύξηνο Λέσχη μία εκδήλωση. Αυτό θα γίνει στην οδό Ψαρομιλίγκου 27-29 στον Κεραμικό, 8 η ώρα το βράδυ. Ακριβώς. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Για να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Ο χώρος είναι πανέμορφος, είναι κάτω από την Ακρόπολη. Οι ομιλητές είστε εσείς. Αλλά πρέπει να πούμε είναι ο πρέσβης κ. Ξανθόπουλος, είναι ο οποίος πρέσβης έχει ένα αρχαιακό υλικό για το θέμα. Ναι, έχει ένα αρχαιακό υλικό πάρα πολύ ενδιαφέρον ο πρέσβης κ. Ξανθόπουλος, πώς κατέγραφαν τα αμερικανικά. Ήταν πρόξενο στο Τορόντο το 1974 και κατέγραφε όλα τα ρεπορτάζ των αμερικανικών μέσων ενημέρωσης που ήταν για τα τεκτενόμενα, ήταν τα λεγόμενα live, έτσι, ζωντανή. Και βλέπουμε πόσο διεισδυτικά ήταν μερικά από αυτά, με την απόσταση στη χρονική. Θα μας τα πει ο κύριος Πρέσβης. Θα τα πει, είναι ο κύριος Σταύρος Περβενάς, ο Ναύαρχος. Περβενάς, ο οποίος είχε προσωπική εμπλοκή. Ήταν ύπαρχος. Ήταν ύπαρχος σε ένα από τα 2 υποβρύχια που στείλαμε και θα μας πει τι μπορούσαν να κάνουν αυτά τα υποβρύχια και γιατί δεν το κάνανε ενδεχομένως. Και ο κύριος Κολοκασίδης. Και ο κύριος Κολοκασίδης, ο οποίος είναι Κύπριος πολιτικός. Νομικός. Με γνώσεις, βαθιές γνώσεις στο Κυπριακό. Που ακριβώς θα μας πει τι περιμένει ο Κυπριακός λαός από την Ελλάδα. Διότι κακά τα ψέματα, όταν τελειώσουν όλα τα άλλα, όλοι οι άλλοι συμπαραστάτες, οι Κύπροι δεν έχουν πού αλλού να στραφούν, στρέφονται σε εμάς γιατί είμαστε ομοεθνείς και είμαστε οι άνθρωποι που έχουμε την ευθύνη για αυτούς, διότι τους έχουμε προδώσει πολλές φορές, τους βγάλαμε μπροστά και τους αφήσαμε πάρα πολλές φορές, τελευταία το 1974, αλλά εμφανώς, αλλά όχι μόνο, και το ενιαίο αμυντικό δόγμα. Είναι λοιπόν μια συζήτηση για την ευθύνη μας απέναντι στην Κύπρο, που είναι ευθύνη απέναντι στους ίδιους μας τους εαυτούς. Επίσης, κύριε Πρέσβη, συντονιστής είναι ο κύριος Χάρης Πρασβαντίδης, που είναι αντιπρόεδρος της Ευξήνου Λέσχης. Θα απευθύνω χαιρετισμό και ο Μιλών θα απευθύνει χαιρετισμό. Να ξαναπούμε ότι είναι την 5η 18 Ιουλίου στις 8 η ώρα το βράδυ στην οδό Ψαρομιλίγκου 29, σε έναν υπαίθριο χώρο, στον αύλιο χώρο της Ευξήνου Λέσχης, εκπληκτικός χώρος κάτω από την Ακρόπολη. Καλούμε λοιπόν, η είσοδος είναι ελεύθερη, καλούμε τους τηλεθεατές μας που έχουν την ευχέρεια και τη δυνατότητα εκείνη την ημέρα να έρθουν. Μην φοβηθείτε τη ζέστη, δροσιά έχει εκεί, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε το παρόν. Αυτό είναι και μια συμβολική κίνηση, διότι η εκδήλωση θα μεταδοθεί και στην Κύπρο, μια συμβολική κίνηση
να αποδείξουμε ότι για τους Έλληνες πολίτες και όχι για το πολιτικό σύστημα, ότι η Κύπρος όχι μόνο δεν είναι μακρά, δεν κοίται μακράν, αλλά είναι στις ψυχές μας πραγματικά. Κύριε Πρέσβη, επειδή φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής, εδώ έχουμε το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου. Δηλαδή, το Εθνικό Κέντρο αποφάσισε κάποια στιγμή να διαβάσει τις υποχρεώσεις και είπε ότι δημιουργούμε τον ενιαίο αμυντικό χώρο η Ελλάδα και η Κύπρος. Στο πλαίσιο αυτό κάνουμε την άσκηση Νικηφόρος, που η άσκηση στην ουσία είναι η εφαρμογή των σχεδίων σε περίπτωση που χρειαστεί, πώς θα εμπλακούν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις σε έναν πόλεμο όταν απειλείται η Κύπρος, και κάποια στιγμή, ενώ ανακοινώνουμε το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, κάνουμε ασκήσεις, κάποια στιγμή έρχεται πάλι η ελλαδική κυβέρνηση των Αθηνών και ακυρώνει αυτό το δόγμα. Δηλαδή, αν ήμασταν στην Κύπρο, διότι τυχαία γεννηθήκαμε Έλληνες στην Ελλάδα, θα μπορούσαμε να είμαστε Έλληνες στην Κύπρο. Και μάλιστα ήμασταν και πρόσφυγες και είχαν σκοτώσει τους γονείς μας και είχαμε και αγνοούμενους. Πώς θα εκλαμβάναμε μια τέτοια απόφαση της Αθήνας, ως τι, γιατί γίνεται για το καλό μας? Προφανώς αποτελεί υποταγή, ένδειξη υπακοής σε κελεύσματα των Αμερικανών και των λοιπών. Ναι, γιατί αυτή την υπακοή δεν τη δείχνουν και οι Τούρκοι να πάρουν τις 40.000 στρατεύματα? Ουδέποτε έκρυψαν την αποστροφή τους και την εναντίωσή τους στο ενιαίο αμυντικό δόγμα, θεωρώντας ότι είναι ανατρεπτικό για την εύρυθμη λειτουργία του ΝΑΤΟ. Όσοι αισθάνονται το ΝΑΤΟ πατρίδα τους, είδουν στάδιο δόξης λαμπρών τώρα που παραπέει ο πρόεδρος Biden να πάνε στην Αμερική να θέσουν υποψηφιότητα, μπορεί και να εκλεγούν. Όσοι αισθάνονται την Ελλάδα ως χώρα τους και τους Κυπρίους ως αδελφούς τους, θα κληθούν, και περιοδικά ο ελλαδικός ελληνισμός τίθεται ενώπιον του ερωτήματος σε διάφορες ιστορικές συγκυρίες από το 49 μέχρι σήμερα, τι κάνουμε για την Κύπρο. Και το τι κάνουμε για την Κύπρο τελικά είναι τι κάνουμε για τους εαυτούς μας. Διότι αν αποφασίσουμε να κάνουμε κάτι για την Κύπρο, κάνουμε κάτι για την εθνική μας ολοκλήρωση, κάνουμε κάτι για την εθνική μας αυτοτέλεια. Παύουμε να είμαστε καταναλωτές, οπαδοί κομμάτων και γινόμαστε Έλληνες. Αυτό το πράγμα θα ξανέρθει μπροστά μας πάρα πολύ γρήγορα. Διότι είναι τέτοια η γεωπολιτική θέση της χώρας. Και η ροή των γεγονότων. Η ροή των γεγονότων, οι συγκυρίες, αλλά και η θέση της Κύπρου, όπου θα κληθούμε. Επειδή λοιπόν διάφοροι ετοιμάζονται να εκστρατεύσουν στην Ουκρανία και πάλι, να τους δείξουμε ότι ο δρόμος περνάει πρώτα από την Κύπρο. Όποιος θέλει να εκστρατεύσει στην Ουκρανία, στην Αργεντινή, δεν ξέρω που έχει. Στην Κίνα. Ναι, ή κατά της Κίνας, ναι, άλλοι αυτοί οι εχθροί. Ας φροντίσει να περάσει πρώτα από την Κύπρο, να εκπαιδευτεί λίγο επί του πεδίου, για να μην είναι και εντελώς σοργέλο, και να πραγματοποιήσει πρώτα την θεμελιώδη του εθνική υποχρέωση. Το Κυπριακό έχει ρίξει πολλές κυβερνήσεις στην Ελλάδα. Εάν επιχειρήσουν να αγνοήσουν και να προδώσουν ακόμη μία φορά την Κύπρο, να συνεχίσουν αυτή την παράδοση μη βοήθειας, που ουσιαστικά είναι προδοσία υπό μία έννοια, θα το βρουν μπροστά τους. Κύριε Πρέσβη, επειδή φτάσαμε στο τέλος, ήδη παραβιάσαμε το χρόνο, θα σας θέσω μια τελευταία ερώτηση, μια γρήγορη απάντηση. Έχουμε κάθε 20 Ιουλίου στην Ελλάδα μια γιορτή της Δημοκρατίας, δηλαδή την πτώση της Χούντας και την επανεγκαθίδρυση της Δημοκρατίας στην Ελλάδα. Είναι σωστό? Τη Δημοκρατία δεν την έφερε ο ελληνικός λαός με αγώνες. Η Δημοκρατία, τα θεμέλια της είναι χτισμένη πάνω στο αίμα των Ελλήνων της Κύπρου, πάνω σε μια τραγωδία. Είναι σωστό τη στιγμή που θρηνεί η Κύπρος και ο ελληνισμός, κάποιοι στο Προεδρικό Μέγαρο να κάνουν γιορτή της Δημοκρατίας? Μήπως θα έπρεπε να γίνεται κάτι άλλο εκείνη την ημέρα? Η δικτατορία τελείωσε, όχι όμως και η εξάρτηση της χώρας. Αντικαταστάθηκε από ένα κοινοβουλευτικό καθεστώς
Το ίδιο όμως εξαρτημένο και αυτό που γιορτάζουν στις 20 Ιουλίου οι πολιτικοί μας, αποκαλώντας το γιορτή της Δημοκρατίας, είναι η γιορτή της εξάρτησης της χώρας. Και το βιβλίο που είπα πριν του κυρίου Φούσκα, που δίνει τις ευθύνες των δύο ανδρών, οι οποίοι διαδέχθηκαν τη δικτατορία και θα μπορούσαν να είχαν διαλέξει κάλλιστα διαφορετικό δρόμο και να έχουν σύμμαχό τους τον ελληνικό λαό και τις ξένες δυνάμεις, είναι αποκαλυπτικό. Πιστεύω λοιπόν, και σας το λέω, ότι δεν πρέπει να γιορτάζουμε τίποτε στις 20 Ιουλίου. Είχε πει ο Ανδρέας Παπανδρέου ότι έγινε αλλαγή φρουράς. Τότε είχε χαρακτηριστεί λεκτική υπερβολή. Βλέπουμε ότι δεν είναι. Ουσιαστικά εξαρτημένοι παραμείναμε, φύγαν οι ένστολοι και ήρθαν οι άνθρωποι με τα κουστούμια. Κύριε Πρέσβη, σας ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά για την συμβολή σας στον αγώνα που κάναμε για την ενημέρωση του ελληνικού λαού. Κυρίες και κύριοι, το Κυπριακό είναι τεράστιο, δεν τελειώνει. Προσπαθήσουμε αυτή την ώρα να συμπυκνώσουμε ιστορικά γεγονότα, να σας παρουσιάσουμε τα ιστορικά γεγονότα με κάθε αντικειμενικότητα. Ελπίζουμε την Πέμπτη να είστε μαζί μας στην εκδήλωση και ελπίζουμε όλοι οι Έλληνες να δείξουμε το ενδιαφέρον που πρέπει, όπως είπε και ο κύριος Πρέσβης, σε αυτό το μείζον εθνικό ζήτημα που είναι το Κυπριακό. Αυτά μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.